Are you ready? Are you ready for the main event of the night? Joseph? Hey, what's going on? Chaz. He was a convivial fellow, meaning he was an alcoholic. He valued his privacy. Gay. Heroin. A husband's solution to a wife's problems. Everything's cool. Would you like a little mambo? It's natural for any man. They come and they pass. I'm a good husband. You know that's stupid, huh, Dimitri? Εντάξει. Σε αλλιώς πάντα ήθελα να γίνω ηθοποιός. Δεν μα ξέρεις πόσοι σκοτώνονται κάθε λεπτό στην Κολομβία. Δεν ξέρεις εσύ. Όχι, δεν είναι ανάγκη να ξέρω. Ξέρω ότι είναι επικίνδυνα και δεν είναι τόπο που πάει σε ασφάλεια. Τον ενθουσιασμό μου που έχω για σένα, την αγάπη που σου δείχνω κάθε μέρα. Όλα τα μεγάλα πράγματα, ακόμα και τα μικρά που κάνουμε, μετρούν. Τι είναι το δείπνο, ας πούμε. Που μου επήρε ώρες να το ετοιμάσω. Εν πρώτη φορά που κάνω έτσι πράγμα. Όχι. Συνέχεια περιποιούμαστε. Για να σου δείξω πόσο σημαντική είσαι για μένα. Πώς έκανες τα μέρα να σου κάνω ψεύτικες υποσχέσεις. Δεν μπορώ, δεν είναι δίκαιο ούτε για μένα ούτε για σένα. Δεν μπορώ. Και δεν πιστεύω ότι τούτα ουλάρκια μου να εργαστηρί στην εταιρεία σου σήμερα. Τα πράγματα έχει καιρό μου τα σκέφτεσαι και μου τα δεις. Έχεις πραγματικά αμφιβολίες για την αγάπη που έχω για σένα, ζωή μόνο τούτο. Αμφιβάλλεις και την ικανότητα μου να πετύχω ως καλλιτέχνη. Πώς να μου πεις έτσι πράγματα, να τρέπεσαι. Δεν είσαι μόνο ψυχρή, είσαι ανέστητη. Τα πράγματα, τα λόγια, μόνο που την οικογένεια μου περίμενα να τα ακούω, όχι που σένα. Στους δεκαδίκαιοντος των γύρων γονείς σου. Και εκείνοι το καλό σου σκέφτονταν. Εγώ προσπαθώ να σκεφτώ και για τους δυο μας. Βρες μια κανονική δουλειά επιτέλους, Μιχάλη. Τι κανονική δουλειά να βρω. Τι κανονική δουλειά, πέ μου, είμαι καλλιτέχνης, πάμε το πολλές φορές. Σταμάτα να μου κάνεις τώρα τον τζοκούλ και γίνε επιτέλους άντρας. The next moment the person's gone. And it's too late to do anything about it. And you remember it because it was there and you let it go. And you think to yourself, what if I'd stopped? What if?